Πετάξτε από την κουζίνα σας όλες τις άχρηστες κουζινομηχανές, πάρτε το Bamix. 53 χρόνια ποιότητα ελβετικής τεχνολογίας τώρα στα χέρια σας. Πανάλαφρο, αθόρυβο και θαυματουργό. Πολτοποιεί, ψιλοκόβει, ανακατεύει, χτυπάει, αφρατεύει, το άπαχο γάλα με 0% λιπαρά γίνεται σε δευτερόλεπτα σφιχτή κρέμα σαν τη γη. Φτιάξτε μαγιονέζα σε δευτερόλεπτα. Όλο το λάδι μαζί και όχι σταγόνα, με υλικά που ελέγχετε και χωρίς συντηρητικά. Φτιάξτε μελιτζανοσαλάτα, τυροσαλάτα, σκορδαλιά, ταραμοσαλάτα. Φτιάξτε υπέροχες σάλτσες για τα μακαρόνια σας. Έχει 3 μόνο ατσάλινα εξαρτήματα που αλλάζουν με μεγάλη ευκολία. Το Bamix πάει παντού. Μέσα σε ένα οποιοδήποτε μπολ φτιάχνετε τη ζύμη σας για το ψωμί ή το κέικ. Πανεύκολο στο πλήσιμό του. Φτιάξτε υγιεινά παγωτά με κατεψυγμένα φρούτα και γάλα. Ιδανικό για τις βρεφικές τροφές. Τηλεφωνήστε τώρα και το Bamix θα έρθει στο σπίτι σας στην τιμή των 169 ευρώ. Μία προσφορά της εταιρείας General Intertrade.